πάμε, παιδιά. Έλα. Όχι, έλα. Πού είναι, θέλω να βλέπω. Μην χωθείς χωρίς να σου πω. Λοιπόν, Είσαι πάμε. έτοιμος ήσουνα. 1, 2, 3 και... Θες να με κάνεις να πιστέψω πως τελειώνει. Να την ξεχάσω τη ζωή και να ξεχνάω κάθε μέρα νεκρός. Όσο κι αν το θέλεις δεν μπορείς. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Στο κέντρο της γης. Δώσε λίγο και Θα εσύ. πάμε να τραγουδήσει ο Όζι. Ψάχνεις την άκρη, τα μπερδεύεις και νομίζεις ότι όλα μηδέν. Δεν και δεν. Βρήκα μέσα καναπής, δεν υπάρχει να το κάνει. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Μπαίνεις. Δεν μείνει, κανένας δεν θα μείνει, μα δεν κατάρα. Αν η αμάρα η μέρα σμήνει, Αθήνα σε καμίνι. Να δούμε ποιος θα αντέξει. Το ξέρω κάποτε περιμένουν όλα, κάποτε μα πότε ποτέ. Έλα πάμε όλοι μαζί. Δώσε. Το ξέρω κάποτε τελειώνουν όλα, κάποτε μα πότε ποτέ. Κάθε πρωί και κάθε βράδυ, κάθε μέρα, κάθε νύχτα, ποτέ. Πριν απ' τα μεσάνυχτα να έρθεις. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Ταξίδι. Έλα, φτάνει τώρα.